Και τώρα ο Γιώργος Βαλασάκης. Λοιπόν, γεια σας. Γεια. Είμαι ο Γιώργος και είμαι ο Σαλέδο. Μπράβο, Γιώργο. Στην αρχή... Πού το έχεις? Τρένο έχεις. Πέρασε έξω. Λοιπόν, στην αρχή ο τίτλος ήταν ιδέες για ανάπτυξη πυρηνικών. Εγώ βέβαια μετά το έδωσα και έβαλα ανάπτυξη πυρηνικών σκέτο γιατί Μπορείς. συγκεκριμενοποιώ κάτι, λέω για κάτι πολύ συγκεκριμένο που θα δούμε στο συνέχεια. Κοίτα την κάμερα. Ψώνιο. Λοιπόν, Τι λέει ρε παιδί. στην Αθήνα όλοι μιλάνε για τον Παρθενώνα. Στοιχείο μιλάνε όλοι για παράδειγμα για τη μαστίγα τους και το... Και στη Μύκονο, στην Πάρο, στην Κρήτη και στη Χαλκιδική επιτέλους μιλάνε όλοι για διασκέδαση. Τι κάνουμε γι' αυτό? Πάμε παντού. Απολύτως. Πάμε Κρήτη που μιλάει για τον Πάφο. Οπότε ποια είναι η λύση? Να χτίσουμε ένα Παρθενώνα στα Βρυνάδικα. Ευχαριστώ. Αυτό ήταν. Συνεχίζω, αυτό ήταν το αστιάκι. Θα ζωγραφίσουμε. Όπως βλέπετε και στην εικόνα, είναι όλοι χαλκιδικοί από εκεί πέρα, πολύχρωμοι, όλοι καλά, όλοι βγάζουν λεφτά, όλοι ζουν από αυτό το πράγμα. Και ας μην είναι μόνιμοι κάτι και όλοι σαν νικημένοι, αλλά όλοι από το καλοκαίρι δουλεύουν και βγάζουν τα χρήματά τους. Και εμείς είμαστε το μαύρο πράγματο από την άλλη πλευρά. Δεν λέω να μην είμαστε από την άλλη πλευρά, αρκεί να μην είμαστε μαύροι. Ας είμαστε και εμείς πολύχρωμοι. Μαλάκα να τις στήσεις. Λοιπόν, τώρα ας δούμε τι περιέχει ένα ολοκληρωμένο πακέτο διακοπών. Δεν είμαι... Κανόνισε. Η εύκολη πρόταση, 1 ώρα και 10 λεπτά από τη Θεσσαλονίκη. Χωρίς κίνηση. Χωρίς κίνηση. Τα ξενοδοχεία, ό,τι έχουμε. Ξεδοχωροχείο. Οι παραλίες. Σε δοχείο. Ένα σημάδι το ξενοδοχείο. Καβένες εστιατόρια δεν έχουμε. Μπαρ, έχουμε beach bar, club, φυσικά δεν έχουμε. Και το μοναδικό στοιχείο της περιοχής που δεν έχουμε. Ένα κομμότριο θέλει. Στον Κούρος ή Μουόντι, εδώ πέρα είμαστε. Περιμένετε, παιδιά. Κομμότριο. Και ας πάμε στο πιο σημαντικό αυτής της λίστας, που είναι το μοναδικό στοιχείο της περιοχής, το οποίο είναι και το κλειδί για την επιτυχία. Λοιπόν, το μοναδικό στοιχείο της περιοχής μπορεί να είναι ο Παρθενώνας, μπορεί να είναι Σας ευχαριστώ πολύ πάλι. Πάλι πλάκα η για να Ευγενία. Ναι, εδώ. Λοιπόν, μπορεί να είναι ένα κλαμπ, ένα beach bar, ένα μπαρ όπως στη Μύκονο που όλοι ξέρουν για το Κάο Παραδείσο. Και γενικότερα, για παράδειγμα στο Παλιούρο όλοι ξέρουν τον Απαγό και έτσι πάνε και έτσι αναπτύσσεται και η περιοχή. Τι θα γίνει το κινητό ρε φίλε. Μπορεί να είναι ένα εστιατόριο συγκεκριμένο το οποίο θα έχει πολύ καλό φαγητό ή μια ταβέρνα που ταβέρνες, εντάξει δεν νομίζω ότι είναι η βασική λύση γιατί υπάρχουν σε όλη τη Χαλκιδική άπειρες. Μπορεί να είναι Ένα γεράδικο. ένα φυσικό στοιχείο όπως στοιχείο που έχουμε που δεν το έχουμε αυτό εδώ. Καλά, δεν έχεις. Και μπορεί να είναι κάποιο ξενοδοχείο όπως είναι το Πόρτο Καράς που ολόκληρη την περιοχή την ανέπτυξε ως ένα ξενοδοχείο που παράλληλα έχει όλα τα παραπάνω. Και άμα το προσέξετε, ό,τι είπαμε είναι ακριβώς το τι χρειάζεται ένα πακέτο διακοπών. Και εμείς γι' αυτό δεν κάνουμε τίποτα. Τι θες να κάνουμε, ρε, για να χτίσουμε ένα ξενοδοχείο? Κάτσε εσύ. Οι λύσεις είναι γραμμένες για εμάς, ξέρω εγώ, είναι πολύ τέτοιο. Πρώτα απ' όλα πρέπει να κάνουμε ένα μοναδικό στοιχείο περιοχής. Δηλαδή να ξέρουν τα πυρηναδίκια για ένα πράγμα. Αυτή τη στιγμή τα πυρηναδίκια ποιος μπορεί να πει γιατί τα ξέρουν. Για το ποτό. Γιατί το περνάς καλά. Ναι. Κανείς άλλος γιατί ξέρω αυτή τη στιγμή τα πυρηναδίκια. Για τη θάλασσα. Για τη θάλασσα. Γιατί είναι καθαρή. Δεν νομίζω. Απλά είναι ένα παραθαλάσσιο μέρος. Γιατί είναι ένα πολύ οικογενειακό μέρος. Γραφικότητα. Πολύ έτσι. Γραφικότητα. Τα τελευταία χρόνια όχι βέβαια. Παλιά πολλοί Γερμανοί, πολλοί όλοι ερχόταν για τη γραφικότητα. Πλέον κανένας. Για τις τιμές, ότι είναι ένα φθηνό μέρος, καλά, ούτε.
Για... Μανχάταν το περιοδικό. Μην αργήσεις, περίμενε να τελειώσω. Άκουσες τι. Δώρη από δώρη η παρουσίαση. Εγώ ακούω, βλέπω. Λοιπόν, καταρχάς πρέπει να είμαστε κοντά ένας στην άουλα. Συμφωνώ. Ελάτε. Νομίζω ότι το έχουμε αυτό το στοιχείο στα πυρκαδίκια, ειδικά οι νεολαίοι είμαστε πάρα πολύ δεμένοι. Εγώ μόνο μπορώ να πω από τη Θεσσαλονίκη πόσα παιδιά που κάνουν παρέα τα πυρκαδίκια και συνέχεια μιλάμε για τα πυρκαδίκια και πώς να κάνουμε αυτά. Και είναι και δικοί μου άνθρωποι και μόνο 6 άτομα ξέρω στάνταρ. Δηλαδή νομίζω ότι όλοι μιλάμε μεταξύ μας και λέμε ρε γάμο, τι μπορείς να γίνει στα πυρκαδίκια να είναι καλύτερο το χωριό μας. Μπορούμε να φέρουμε τους τουρίστες στο χωριό μας. Αυτό πώς θα γίνει βέβαια, άμα κάνουμε το μοναδικό στοιχείο της περιοχής. Τζάμπα σφινάκια πες. Θα βάλουμε μια ταμπέλα στο χωριό που θα πούνε ωραία, ξέρεις κάτι, στην τελική. Δεν το λέω, δεν το εννοώ. Ας φτιάξουμε ένα πύργο τάιφα, μια μικρογραφία, τόση. Ας τη βάλουμε στο κέντρο του χωριού και σε λέω 20 τουρίστες θα έρθουν να το δουν. Έστω αυτό το πράγμα. Δεν το εννοώ φυσικά, είναι ένα παράδειγμα. Ο τουρίστας που λέγω. Αυτό είναι το μοναδικό στοιχείο που έχουμε εμείς. Και φυσικά, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, αλλά έχουμε ένα πολύ δυνατό όπλο στο χωριό, τον αδερφό μου, ο οποίος το ίντερνετ σκίζει. Μπορεί να φέρει τα πυρκαδίκια στο πρώτο τουριστικό μέρος στο Google μέσα σε 5 μέρες. Και τι έχουμε κάνει γι' αυτό, πάλι τίποτα. Εντάξει, εγώ δεν πρέπει. Άρα γι' αυτό και αυτός. Το 10 χρόνια μετά. Λοιπόν, το ίντερνετ όπως όλοι ξέρετε, όλοι ψάχνουμε και το event όλοι από το ίντερνετ το είδαμε. Δηλαδή, μέχρι και αφήσει να βγάζουμε, κανένας δεν το βλέπει. Ενώ στο Facebook το είδαμε όλοι. Και δεν κάνουμε τίποτα ακριβώς για το πράγμα. Εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι γενικότερα για το χωριό μας δεν κάνουμε τίποτα και δεν είναι κάτι εύκολο, δεν είναι καθόλου εύκολο αυτό. Βασικά είναι ρε παιδί μου όλα σαν ένα κομμάτι puzzle που για να φτάσουμε στην επιτυχία πρέπει κάθε φορά να βάζουμε ο καθένας ένα κομμάτι του puzzle. Νομίζω ότι άμα όλοι συνδράμουμε σε αυτό το πράγμα, δεν είπα κάτι συγκεκριμένο όπως είδατε. Ξέρεις κάτι, πάνε βάψω τους τύπους όπως είπε ο αδερφός μου, αλλά όλοι νομίζω ότι μέσα μας ξέρουμε τι πρέπει να κάνουμε ακριβώς ώστε να γίνει το χωριό μας καλύτερα. Εσύ τι νομίζεις ότι μπορούμε να κάνουμε? Προσωπική μου άποψη. Σαν αρχή πρέπει να βάλουμε κάτι. Έτσι. Ναι, μα εγώ είπα κιόλας ότι αν πολύ θα δώσω τροφή και συζήτηση. Θες να τελειώσει την παρουσίαση? Ναι. Δεν ήμουν, ένα λεπτό μπήκα. Μπράβο!